Αγαπητοί ακροατές, καλωσορίσατε στο podcast με τίτλο «Διαδραστικό πρώτο του Βύρωνα». Πρόκειται για μια σειρά από ερευνητικά podcast σχετικά με το ασφαλές διαδίκτυο. Και πιο συγκεκριμένα για τη θεματική κοινωνικά δίκτυα, δημιουργημένα από τους μαθητές της 6ης τάξης του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Βύρωνα. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Σήμερα θα θίξουμε ένα από τα πιο σοβαρά προβλήματα του διαδικτυακού κόσμου, το ψηφιακό εκφοβισμό. Σε μια εποχή που η τεχνολογία έχει εξελιχθεί σε πολύ υψηλά επίπεδα, ο ψηφιακός εκφοβισμός φαίνεται να αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της σύγχρονης κοινωνίας. Στην εκπομπή αυτή θα εξηγήσουμε και θα περιγράψουμε τους κινδύνους που ελοχεύουν στο διαδίκτυο, τις πιο συχνές περιπτώσεις ψηφιακού εκφοβισμού και πώς μπορούμε να προστατευτούμε από αυτές. Μείνετε μαζί μας για μια αποκαλυπτική συζήτηση πάνω σε ένα θέμα που αφορά όλους μας και κυρίως τα παιδιά και ιδίως τους εφήβους. Ο ψηφιακός εκφοβισμός είναι η παρενόχληση, ο εκφοβισμός ή η ταπείνωση κάποιου μέσω του διαδικτύου, δηλαδή των κοινωνικών μέσων δικτύωσης, social media, μηνυμάτων ή email. Περιλαμβάνει προσβλητικά σχόλια, διάδοση ψευδών πληροφοριών, εκβιασμό και παραβίαση προσωπικών δεδομένων. Μπορεί να προκαλέσει σοβαρές ψυχολογικές επιπτώσεις και πρέπει να αντιμετωπίζεται άμεσα. Ο ψηφιακός εκφοβισμός μπορεί να πάρει δύο μορφές: της ευθείας επίθεσης, direct cyberbullying, και της παρενόχλησης δια αντιπροσώπου, cyberbullying by proxy. Κατά την ευθεία επίθεση, ένας ανήλικος στοχοποιεί έναν άλλον και τον βλάπτει ευθέως, με διαφόρων είδων ψηφιακές επιθέσεις. Στην περίπτωση δε της παρενόχλησης δια του προσώπου, ο εκφοβιστής χρησιμοποιεί τρίτους για να πετύχει τον εκφοβισμό, είτε εκείνοι τον συνειδητοποιούν είτε όχι. Για να γίνει πιο κατανοητή η σοβαρότητα του θέματος, θα σας διαβάσουμε μερικές περιπτώσεις που έχουν γίνει στο παρελθόν. Πρώτη περίπτωση. Είναι αρκετά συχνή πρακτική τα παιδιά εκφοβιστές να παίρνουν φωτογραφίες άλλων παιδιών όταν εκείνα βρίσκονται σε αποδυτήρια, στο μπάνιο ή σε κάποιο δοκιμαστήριο και στη συνέχεια να τις κοινοποιούν μέσω διαδικτύου ή κινητού τηλεφώνου. Δεύτερη περίπτωση. Στα τέλη του Σεπτέμβρη του 2010, κοντά στο σχολικό συγκρότημα της Γκράβας, κατά τη διάρκεια τσακωμού ανάμεσα σε δύο μαθητές λυκείου, μαχαιρώθηκε μια 17χρονη που προσπάθησε να τις χωρίσει. Αιτία της διαμάχης στάθηκε η επανειλημμένη ανάρτηση υβριστικών σχολείων που φέρεται πως είχε κάνει η μία από τις δύο μαθήτριες για την άλλη στην ιστοσελίδα της στο Facebook. Η μαθήτρια που κρατούσε το μαχαίρι συνελήφθη και οδηγήθηκε στο τμήμα ανηλίκων της ασφάλειας τοτικής. Τρίτη περίπτωση. Καναδάς, 2012. Μια 15χρονη έψε θύμα σεξουαλικού εκβιασμού ενός άντρα που της απέσπασε γυμνές φωτογραφίες και διέδωσε στο διαδίκτυο. Στη συνέχεια, υπέστη σκληρό διαδικτυακό εκφοβισμό και τελικά αυτοκτόνησε. Η υπόθεση αυτή συγκλώνησε τον κόσμο και οδήγησε σε αυστηρότερους νόμους για το cyberbullying. Τέταρτη περίπτωση. Μια φοιτήτρια αυτοκτόνησε το 2017 αφού υπέστη λεκτικό και διαδικτυακό εκφοβισμό, με την οικογένειά της να υποστηρίζει ότι εκβιαζόταν με ροζ βίντεο. Οι γονείς της είχαν αρχίσει να υποψιάζονται ότι κάτι δεν πήγαινε καλά με την κόρη τους, επειδή πάντοτε ήταν στεναχωρημένη και κλεισμένη στον εαυτό της. Αλλά το τελευταίο καιρό, πριν την αυτοκτονία της, η κατάσταση είχε χειροπτερέψει. Όταν επιβεβαιώθηκαν οι υποψίες τους, ήταν δυστυχώς πλέον νεκροί. Ο 12χρονος Άλεξ έπεσε θύμα διαδικτυακού εκφοβισμού όταν οι συμμαθητές του έφτιαξαν έναν δικό του ψεύτικο λογαριασμό
με τα στοιχεία του, διαμοιράζοντας δικές του ντροπιαστικές φωτογραφίες και γράφοντας κοροϊδευτικά και προσβλητικά σχόλια για αυτόν. Ο ψηφιακός εκφοβισμός συνοδευόταν και από φυσικό εκφοβισμό. Δυστυχώς ο Άλεξ εξαφανίστηκε και η μητέρα του τον αναζητούσε για πολύ καιρό. Τελικά αποκαλύφθηκε ότι είχε δολοφονηθεί από τους συμμαθητές του. Ένα από τα πιο πολυσυζητημένα περιστατικά διαδικτυακού εκφοβισμού αφορούσε έναν Καναδό έφη που δυσφημίστηκε ως το παιδί του Star Wars, αφού εκατομμύρια άνθρωποι κατέβασαν ένα βίντεο που ένας από τους συμμαθητές του είχε μοντάρει και δημοσιεύσει στο διαδίκτυο. Το βίντεο τον έδειχνε να παριστά μια σκηνή από τη δημοφιλή ταινία. Το παιδί, που είχε τραβήξει τον εαυτό του στο σπίτι του να κουνάει ένα μπαστούνι του γκολφ αντί για ένα σπαθί με φως, έγινε ο περίγελος των μαθητών του και σύμφωνα με τις ειδήσεις εγκατέλειψε το σχολείο και δέχτηκε ψυχιατρική βοήθεια. Τον Οκτώβριο του 2023 στη Νέα Υόρκη των Ηνωμένων Πολιτειών αναστατώθηκε ολόκληρη η εκπαιδευτική κοινότητα από ένα πρωτοφανές περιστατικό που έγινε σε ένα γυμνάσιο της περιοχής Westfield. Ένας συμμαθητής είχε χρησιμοποιήσει έναν ιστότοπο με τεχνητή νοημοσύνη για να φτιάξει πορνογραφικές εικόνες χρησιμοποιώντας φωτογραφίες συμμαθητριών του και στη συνέχεια τις κοινοποίησε σε άλλα αγόρια του σχολείου σε ομαδικές συνομιλίες. Όταν τα κορίτσια ανακάλυψαν αυτό το γεγονός, σοκαρίστηκαν και όπως είπαν οι γονείς τους, ένιωσαν ταπεινωμένες και ανίσχυρες. Και οι ίδιοι οι γονείς εξέφρασαν την αγωνία τους για την ζημιά που μπορεί να προκληθεί στα κορίτσια εάν οι εικόνες αυτές εμφανιστούν αργότερα. Από αυτές τις περιπτώσεις μπορούμε να αντιληφθούμε πόσο σοβαρές συνέπειες μπορεί να έχει ο ψηφιακός εκφοβισμός στα παιδιά, που πολύ συχνά μπορεί να εξελιχθεί σε φυσικό εκφοβισμό και να καταλήξει σε σωματική βία. Συνέπειες έχουν όχι μόνο τα θύματα, αλλά και οι θύτες του ψηφιακού εκφοβισμού, καθώς και οι παρατηρητές που μένουν αμέτωχοι. Αυτές είναι κάποιες συμβουλές για να παραμείνουμε ασφαλείς σε περίπτωση ψηφιακού εκφοβισμού. Δεν απαντάμε στα εκφοβιστικά μηνύματα. Μπλοκάρουμε την πρόσβαση του αποστολέα. Κρατάμε και αποθηκεύουμε τα μηνύματα ή τις συνομιλίες για να προβούμε μελλοντικά σε καταγγελίες. Δεν προωθούμε μηνύματα, εικόνες και φωτογραφίες που θα μπορούσαν να πληγώσουν τα συναισθήματα κάποιου. Έχουμε στο μυαλό μας ότι εάν κάποιος μας στείλει ένα μήνυμα και το προωθήσουμε ή γελάσουμε με αυτό, στην ουσία γινόμαστε κι εμείς μέρος του εκφοβισμού. Αναφέρουμε το πρόβλημά μας στους γονείς μας ή σε άλλους ενήλικους που εμπιστευόμαστε. Γενικά, αν κάποιος πέσει θύμα ψηφιακού εκφοβισμού, θα πρέπει να μιλήσει σε κάποιον, σε φίλο, σε καθηγητή ή στους γονείς. Οπωσδήποτε και να μην το κρατήσει κρυφό. Μόνο έτσι θα μπορέσει να σπάσει η αλυσίδα του ψηφιακού εκφοβισμού. Σε αυτό το σημείο τελείωσε και το δεύτερο επεισόδιο της σειράς των podcast μας σχετικά με το ασφαλές διαδίκτυο. Μείνετε συντονισμένοι για να ακούσετε και τα υπόλοιπα επεισόδια της σειράς. Σας ευχαριστούμε για την ακρόαση. Διαδικτυακό πρώτο τέλος.